Ο Άρης μπορεί να είχε κερδίσει ένα κόρνερ το οποίο εκτελέστηκε και η μπάλα βρέθηκε στη μικρή περιοχή της ΑΕΚ στο 7:35, αλλά μόλις 15 δευτερόλεπτα αργότερα η μπάλα είχε βρεθεί στη μικρή περιοχή του Άρη και η ΑΕΚ απειλούσε. Τι μεσολάβησε η απομάκρυνση στο κόρνερ και η μπάλα να φτάνει στο Γένσεν. Ο Γένσεν έκανε μια πάσα πίσω προς τον Τεχέρο. Όμως ο Τεχέρο είδε το Λιούμπιτσιτς να τον πλησιάζει απειλητικά. Ο Λιούμπιτσιτς επίσης απέτρεψε τη μοναδική πάσα που είχε ο Τεχέρο στο συμπαίκτη δίπλα του. Έτσι, ο Τεχέρο βλέποντας πίσω δεν είδε κανέναν συμπαίκτη. Κανείς παίκτης του Άρη δεν είχε πάρει βάθος. Ενώ ο κοντινότερος συμπαίκτης του ήταν μακριά. Έκανε έτσι μια λάθος πάσα. Ο Λιούμπιτσιτς εκμεταλλεύτηκε το λάθος, πήρε την μπάλα και είχε πολύ χώρο. Είδε μία φορά δίπλα του για συμπαίκτη του. Προχώρησε κι άλλο με την μπάλα. Κοίταξε και δεύτερη φορά δίπλα του για συμπαίκτη του. Προχώρησε κι άλλο με την μπάλα και εν τέλει είδε τον Γκοϊτά να έρχεται. Έτσι, κατάφερε να του περάσει μια πολύ όμορφη πάσα για να βγάλει τον Γκοϊτά στην ουσία προ κενής εστίας. Ο Γκοϊτάς σκόραρε και έγραψε το 1-0 για την ΑΕΚ